Κυρία Επικεφαλής των Δημοτικών Παρατάξεων, κυρία Αντιδήμαρχε, κύριε Συμφάκη, εκπρόσωποι του Μελητηρίου, αναπληρωτή διοικητή του νοσοκομείου μας, συνάδελφοι και μέλη του ΣΕΠΕ, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην πρώτη τακτική Γενική Συνέλευση του Συλλόγου μας, με την παρουσίαση των δράσεών μας από τη σύστασή μας έως και σήμερα. Το μεγάλο θέμα της κρίσης του μεταναστευτικού και η συνεχής και βαριά φορολογία που μαστίζει και το δικό μας κλάδο μας ένωσε έγκαιρα. Μας έφερε αρχικά σε τραπέζια διαβουλεύσεων και συζητήσεων για θέματα σοβαρά που απαιτούσαν συνένεση και ομαδική δουλειά. Κινηθήκαμε με λογική, μεταφέραμε τις αγωνίες των μελών του Συλλόγου και προσπαθήσαμε να βοηθήσουμε πάντα με τη συνδρομή των μελών και επιχειρηματιών του κλάδου, όπου μπορούσαμε για να αλλάξει η εικόνα του νησιού προς τα έξω σιγά-σιγά. Η σημερινή εκδήλωση, έχοντας το πρόγραμμα στα χέρια σας, χωρίζεται σε δύο μέρη. Όπου κατά τη διάρκεια του πρώτου ημερούς, ο πρόεδρος του Συλλόγου μας, ο κ. Μανιάς Βασίλης, θα σας ενημερώσει για τα πεπραγμένα μας κατά τη διάρκεια του πρώτου χρόνου λειτουργίας. Στη συνέχεια θα ακολουθήσουν οι βραβεύσεις και η κλήρωση από τους αμπελώνες της Τριανταφυλοπούλου και πιθανόν όποιοι από εσάς επιθυμείτε για ένα σύντομο χαιρετισμό. Με το πέρας του πρώτου μέρους θα ακολουθήσει διάλειμμα, όπου μπορείτε να απολαύσετε το μπουφέ μας από τα εκπαιδευτήρια ΑΝΚΟ και ένα ποιοτικό καφέ από την εταιρεία Coffee Power, τους οποίους και ευχαριστούμε για τη συνδρομή και βοήθειά τους. Κατά τη διάρκεια του διαλύματος, οι εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης μπορείτε να ενημερωθείτε παρετέρω και να ολοκληρώσετε τα ρεπορτάζ σας. Αμέσως μετά το πέρας του διαλύματος, θα παρακαλέσω πολύ τα μέλη του Συλλόγου να παραμείνουν για τη συζήτηση των θεμάτων της Γενικής Συνέλευσης. Επιτρέψτε μου να συντονίσω με χαρά την εκδήλωση και δίνω το λόγο στον Πρόεδρο του ΣΕΠΕΚΟ, κ. Μανιά Βασίλη, για την έναρξη της διαδικασίας. Ευχαριστώ. Ακούγεται. Ο ΣΕΠΕΚΟ ξεκίνησε να υφίσταται ως σωματείο με τη σημερινή του μορφή μετά τις εκλογές του Οκτωβρίου του 2015. Αφορά τις επιχειρήσεις κανονικής εστίασης, βασικά αναφέρομαι στα εστιατόρια εδώ πέρα, και πρόχειρης εστίασης, δηλαδή καφετέριες, όλου του νησιού. Ξεκίνησε με 114 επιχειρήσεις και αυτή τη στιγμή έχει εγγεγραμμένες περίπου 200, ενώ συνεχώς εγγράφονται καινούργια μέλη. Μετά από περίπου ένα χρόνο λειτουργίας του σωματείου μας, θα ήθελα με λίγα λόγια να σας περιγράψω τις σπουδαιότερες από τις δράσεις του το 2016. Επιδιώξαμε να έχουμε καθημερινή σχεδόν επαφή με όλους τους συναδέλφους για θέματα που μας απασχολούν και το καταφέραμε με την κρίση της ηλεκτρονικής τεχνολογίας και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Έτσι, με το πάτημα ενός κουμπιού, ο καθένας από εμάς μπορεί να ενημερώσει τα υπόλοιπα μέλη για οτιδήποτε μας αφορά. Στο δεύτερο μέρος, όπου θα μείνουν μόνο οι συνάδελφοι, μπορούμε να δούμε λεπτομέρειες για το πώς μπορεί να λειτουργήσει καλύτερα ο τρόπος αυτός επικοινωνίας. Σε σχέση με το προσφυγικό ζήτημα, μετά από αλλεπάλληλες συναντήσεις με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, στις 18 Νοεμβρίου του 2015 καταθέσαμε την εισήγηση του ΣΕΠΕΚΟ για το θέμα αυτό στην Επιτροπή Διαβούλευσης και στις 23 Νοεμβρίου, σε έκτακτη Γενική Συνέλευση για το προσφυγικό θέμα, αναλύσαμε την επίσημη θέση του Συλλόγου στα μέλη μας. Παρήχαμε πλήρη ενημέρωση στα μέλη για θέματα πνευματικών δικαιωμάτων και αναρτήσαμε κατάλογο με όλες τις εταιρείες που προσφέρουν μουσική ελεύθερη από τέτοιου είδους βάρη, με πλήρη στοιχεία επικοινωνίας και τιμοκατάλογο αιτήσεων χρεώσεων. Έτσι, κατορθώσαμε ως ένα σημείο να σπάσουμε το μονοπόλιο και την παντοδυναμία της ΑΕΠ και της ΓΕΑ, που τόσο μας έχουν ταλαιπωρήσει με τις παράλογες απαιτήσεις τους. Είναι μια μάχη που συνεχίζεται και πρέπει να επισημάνουμε ότι ακόμα και για αυτούς που εξακολουθούν να συνεργάζονται με την ΑΕΠ και τη ΓΕΑ, τα ωφέλη αυτής της μάχης φαίνονται από το πόσο έχουν ρίξει το τελευταίο διάστημα τις τιμές τους οι εταιρείες αυτές. Στο πλαίσιο αυτής της αντιπαράθεσης, στις 17 Ιουνίου, πραγματοποιήθηκε συνάντηση εκπροσώπων του σωματείου μας με αντιπροσωπεία της ΑΕΠ. Το βασικό αίτημά μας ήταν να σταματήσει ο μονομερής και αυθαίρετος τρόπος τιμολόγησης από τη μεριά της ΑΕΠ και να συμμετάσχουν και οι επιχειρηματίες δια των εκπροσώπων τους στην τιμολόγηση. Οι προτάσεις μας δεν έγιναν δεκτές και εκεί σταμάτησε κάθε συζήτηση. Τον πρόεδρο του ΣΕΠΕΚΟ, τον κύριο Καριδάκη Αντώνη, όπως προβεί στις βραβεύσεις και ξεκινήσει η διαδικασία.
Σέγουλα από την επιχείρηση Global, Νίκο Βιέρη από την επιχείρηση Σπιτάκι, Σακελάρης Κούρος από την επιχείρηση Νικόλας Ψαράς, ο Μιχάλης Μαθαίος από την επιχείρηση Ολυμπία στη Γιά και ο κύριος Βασίλης Μανιάς από την επιχείρηση Λοφάκη.